Δεύτερο μέρος της τριλογίας μηνυμάτων προς τον κύριο Στουρνάρα. Κύριε Στουρνάρα. Με ρητή επιφύλαξη και συνεκτιμώντας όλα όσα δημόσια ανακοινώνονται και σε συνέχεια των όσων συμβαίνουν με τον συνεταιρισμό, Ελληνισμός Ηνωμένος Έλλην, και την καταπάτηση των θεμελιωδών δικαιωμάτων μας, όπως αναφέρθηκε στο πρώτο μέρος αυτής της τριλογίας, επιτρέψτε μου να αναφερθώ και να σας θυμίσω μια σειρά άλλων πολύ κρίσιμων και σημαντικών ζητημάτων, που ουδόλως μπορούν πλέον να αγνοηθούν. Αμέσως μετά την επιθετική ενέργεια που δεχθήκαμε από το ΓΕΜΗ και την ανάκληση της δημοσίευσης σύστασης του συνεταιρισμού, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και εσείς εκφράσατε μεγάλη ικανοποίηση στην ανακοίνωση της τελικής προπαρασκευαστικής φάσης έκδοσης του ψηφιακού ευρώ. Και ακριβώς τότε, ξαφνικά η Ευρώπη επέλεξε την Ελλάδα, μέσα από όλες τις άλλες χώρες της ευρωπαϊκής κοινότητας, να αποτελέσει τη βάση για την ανακοίνωση του ψηφιακού ευρώ. Αναφέρθηκε επίσης ότι η Τράπεζα της Ελλάδος υπό την εκπροσώπησή σας θα λειτουργήσει ως η καθορισμένη πλατφόρμα για τη διάδοση του ψηφιακού ευρώ σε όλη την Ευρώπη. Και ειδικά είχατε ορίσει την 26η Οκτωβρίου του 2023, κατά το Συμβούλιο των Ευρωπαϊκών Τραπεζικών Ιδρυμάτων στην Ελλάδα, ως την κομβική ημερομηνία για την ανακοίνωση της έναρξης της τελικής διαδικασίας του νέου ψηφιακού ευρώ από την Ελλάδα. Μάλιστα, η Τράπεζα της Ελλάδος είχε διαφημίσει ένα εξάμηνο πρόγραμμα ανακαίνησης του κεντρικού κτηρίου και των δομών της τράπεζας, ώστε να συμπέσει με το συνέδριο και την εισαγωγή και τη φιλοξενία του ευρώ. Ωστόσο, όπως πολύ καλά γνωρίζατε, αυτό δεν επρόκειτο να συμβεί, ούτε και πρόκειται να συμβεί στο μέλλον. Όπως σίγουρα θα θυμάστε, τον Οκτώβριο του 2023, η αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, με την πρόεδρο Κριστίν Λαγκάρντ, όντως έφτασε στην Ελλάδα για το συνέδριο και έτοιμη για να ανακοινώσει την έναρξη κυκλοφορίας του ψηφιακού ευρώ. Όμως, για κάποιο παράξενο λόγο, όπως επίσης θα θυμάστε, την τελευταία ημέρα, πριν από την κομβική ημερομηνία ανακοίνωσης της έναρξης του ηλεκτρονικού ευρώ, διαπιστώθηκε ότι η ομάδα της αντιπροσωπείας, αν και έφτασε και για την αναμενόμενη ανακοίνωση, στο τέλος αποχώρησε χωρίς να ανακοινώσει κανένα νέο ψηφιακό ευρώ, λόγω, όπως δημοσίως υπόθηκε, απρόβλεπτων περιστάσεων. Στη συνέχεια, ανακοινώσατε ότι το ψηφιακό ευρώ θα χρειαστεί περαιτέρω διαδικασίες και ότι η Επιτροπή θα επιστρέψει για να ασχοληθείτε με το θέμα αυτό σε μεταγενέστερο χρόνο. All the banks are broke. They're broke because we have a system called fractional reserve banking, which means that banks can lend money that they don't actually have. It's a criminal scandal and it's been going on for too long. We have counterfeiting, sometimes called quantitative easing, the artificial printing of money, which if any ordinary person did, they'd go to prison for a very long time. And yet governments and central banks do it all the time. Central banks repress the amount of interest that rates are, so we don't have the real cost of money. It's central banks that manipulate interest rates, Commissioner. And plus, underneath all this, we talk loosely about deposit guarantees. So when banks go broke through their own incompetence and chicanery, the taxpayer picks up the tab. It's theft from the taxpayer. And until we start sending bankers, and I include central bankers and politicians, to prison for this outrage, it will continue. Μετά από μια πάροδο σχεδόν 2 ετών χωρίς ουσιαστική τοποθέτηση για το θέμα αυτό, προσφάτως, τον Μάρτιο του 2025 η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έκανε μια ανακοίνωση. Η τράπεζα ανέφερε ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα επιστρέψει στην Ελλάδα τον Οκτώβριο του 2025 για να δημοσιεύσει την υποτιθέμενη έκδοση, έναρξη και λειτουργία του ψηφιακού ευρώ, καθώς όλα θα είναι έτοιμα μέχρι τότε. Όμως, όπως επίσης πολύ καλά γνωρίζετε. Ζήτημα πρώτο. Καμία τράπεζα δεν έχει πλέον την εξουσία να εκδίδει το οποιοδήποτε νόμισμα, εκτός από την παγκόσμια, κυρίαρχη τράπεζα World Sovereign Bank of the Order of Hospitallers, η οποία εδρεύει στη Σλοβακία, εφ' εξής αναφερόμενη ως WSBOH. Τόσο η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, όσο και η πρώην Παγκόσμια Τράπεζα και η Ομοσπονδιακή Τράπεζα της Αμερικής, Federal Reserve, η BIS, Τράπεζα Διεθνών Διακανονισμών, καθώς και οποιαδήποτε άλλη τράπεζα, ουδόλως έχουν το οποιοδήποτε νόμιμο δικαίωμα για να εκδίδουν το οποιοδήποτε νόμισμα, και ειδικά ενεχειριάζοντας τον κληρονομικό πλούτο, τον χρυσό, τους τίτλους και τις αξίες που μέχρι πρότινος ενεχειρίαζαν, για την έκδοση του άκυρου ψευδοχρήματος Fiat. Ζήτημα δεύτερο. Ο μόνος που έχει δικαιώματα επί των περιουσιακών στοιχείων που υποστηρίζουν τα παγκόσμια νομίσματα και την έκδοση οποιοδήποτε χρήματος, είναι το κυρίαρχο διεθνές θησαυροφυλάκιο νομισματικό ENAC International Sovereign Treasury Monetary One, με αριθμό μητρώου ΟΗΕ 626.139, που εφ' εξής θα αναφέρεται ως ΒΜΗ1,
ο οποίος είναι ένας διεθνής κυρίαρχος χρηματοπιστωτικός οργανισμός, ο απόλυτος κύριος ρυθμιστής ολόκληρου του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος. Ο ΕΜΕΝΑ έχει σχεδιαστεί για την προώθηση της οικονομικής ανάπτυξης, την ανάπτυξη των εμπορικών και οικονομικών σχέσεων μεταξύ των ανθρώπων και των διαφόρων χωρών, καθώς και την προώθηση της ολοκλήρωσης της ανόρθωσης της οικονομίας εν γέννη, μέσω επενδυτικών δραστηριοτήτων. Επιπροσθέτως, η Διεθνής Κυρίαρχη Τράπεζα WSBOH είναι η κύρια ιστορική τράπεζα, η κύρια ρυθμιστική αρχή ολόκληρου του παγκόσμιου τραπεζικού συστήματος και ο γενικός διαχειριστής για τη διαχείριση όλων των παγκόσμιων χρηματοοικονομικών και τραπεζικών περιουσιακών στοιχείων, διάταγμα του κυρίαρχου Διεθνούς Θησαυροφυλακίου Νομισματικό 1 αριθμός 19 της 23 Σεπτεμβρίου 2022, η οποία από το 2023 είναι εγγεγραμμένη στα Ηνωμένα Έθνη, αριθμός ταυτοποιήσεως 977.704. Δηλαδή στη Γενική Γραμματεία και σε 26 κύριες επιτροπές και οργανισμούς του ΟΗΕ. Ζήτημα τρίτο. Από τις αρχές του 2023, οι δύο μητρικοί κύριοι λογαριασμοί που ευρίσκοντο εντός της Παγκόσμιας Τράπεζας στην Αμερική, από τους οποίους παραγόταν μέχρι πρότινος το fiat χρήμα, η οποία σήμερα ονομάζεται μόνο κατά όνομα ως Παγκόσμια Τράπεζα, έχουν όπως πολύ καλά γνωρίζετε κλείσει πρόπολου. Αυτοί οι δύο μητρικοί λογαριασμοί, τον Ιανουάριο του 2023 είχαν μεταφερθεί στην τράπεζα WSBOH με έδρα στη Σλοβακία και η οποία μετατράπηκε πλέον στη Νέα Παγκόσμια Τράπεζα. Ζήτημα τέταρτο. Περαιτέρω, από το 2018, τόσο σε εσάς όσο και στους άλλους διοικητές των κεντρικών τραπεζών, οι οποίοι είχαν υψηλή εξουσιοδότηση και διατηρούσαν πρόσβαση ασφαλείας στις μαύρες οθόνες, καθώς και στους προέδρους των 192 χωρών παγκοσμίως, δόθηκε ειδικό τελεσίγραφο και σχετική προθεσμία. Ότι από το 2022, τόσο όλοι οι διοικητές των κεντρικών τραπεζών, καθώς και οι 46 διεθνείς οργανισμοί, η Εγκληματική Συμμορία, Επιτροπή των 300 αυτοαποκαλούμενων γαλαζοαίματων υποτιθέμενων βασιλικών εκλεκτών, το Βατικανό, το αυτοαποκαλούμενο Ιερό Μάτι, όσο και η κρυφή οντότητα και οι λοιποί υπηρέτες, συνεργάτες και συνυπογράφοντες αυτών των λογαριασμών και υπολογαριασμών που είναι καταχωρισμένοι σε τράπεζες και ταμεία σε όλο τον κόσμο. Και που είχατε κάτω από την εποπτεία σας, κληθήκατε να πάυσετε την έκδοση του ακάλυπτου και καταχρηστικού νομίσματος fiat. Επιπροσθέτως, ότι μέχρι το τέλος του 2022, κληθήκατε να προχωρήσετε στην εκαθάριση όλων των σχετικών λογαριασμών, να τους ισοσκελίσετε και να παραδώσετε μετά από διαφανή έλεγχο. Ανταυτού, αγνοήσατε την εντολή και συνεχίσατε να εκτελείτε το ίδιο σχέδιο. Θεωρήσατε ότι υπάρχει ακόμα η δύναμη για να αγνοηθεί η πρόσκληση του ΜΗ1 και να συνεχίσει η λειτουργία του σκιώδους μηχανισμού, ο οποίος είχε πολύ μελετημένα δομηθεί για εκατοντάδες χρόνια και που λειτουργούσε μέχρι πρότινος χωρίς παρεμβάσεις. Αντί όμως να εκτελεστεί ο απαιτούμενος εκαθαριστικός έλεγχος, οι συμμετέχοντες, όπως πολύ καλά πλέον γνωρίζετε, επέμειναν στις απερίσκεπτες ενέργειες, διαιωνίζοντας το παράνομο σύστημα, με την προσδοκία ότι θα εξαλειφθούν επιτυχώς ο ΜΗ0 και ΜΗ1. Και έτσι θα μπορούσε να διαιωνίζεται το ίδιο διεφθαρμένο σύστημα, που είχε σχεδιαστεί και λειτουργούσε επί αιώνες, ανεμπόδιστα χωρίς παρεμβάσεις και μέχρι πρόσφατα. Είναι προφανές όμως, ότι αυτός ο σχολαστικά κατασκευασμένος παραμυθένιος κόσμος, έφτασε στο τέλος του. Είναι επιτακτική ανάγκη να κατανοηθεί ότι η τακτική εκφοβισμού και επιθετικότητας κατά κάθε υγιούς πιθανότητας απεγκλωβισμού και απελευθέρωσης, δεν είναι αποδεκτή και ουδόλως δύναται επίσης να αποκρύπτεται. Ζήτημα 5. Από τις αρχές του 2023, αφού δεν συνεργαστήκατε, για να εξασφαλιστεί μια αρμονική μετάβαση στη νέα συνθήκη με το ΜΗ1 και το ΜΗ0, την οποία γνωρίζετε πλέον, και αφού οι δύο μητρικοί λογαριασμοί που διατηρούνταν προηγουμένως στην Παγκόσμια Τράπεζα έκλεισαν και μεταφέρθηκαν στην Παγκόσμια Κυρίαρχη Τράπεζα, WSBOH, είναι σαφές ότι το υπάρχον εγκληματικό οργανωμένο καθεστώς δεν πρόκειται να εκδώσει κανένα και σε καμία μορφή ηλεκτρονικό, ψηφιακό νόμισμα. Το μόνο χρήμα, που έχει εκδοθεί και αναμένεται να δημοσιευθεί σύντομα, είναι το πρώτο κρυπτονόμισμα με εγγύηση το χρυσό, First Cryptocurrency Crypto XEAUAXM, το οποίο είναι εξασφαλισμένο από την Τράπεζα Ισορροπίας του Συστήματος Χρυσού M0, System Balance, Bank Gold M0, XAU. Αυτό θα είναι το μοναδικό νόμισμα σε κυκλοφορία, σε παγκόσμια κλίμακα. Μέχρι να δημιουργηθούν και τα νέα χρυσά νομίσματα και χαρτονομίσματα, πάλι υπό την αιγίδα του ιδίου ΜΗ1 και ΜΗ0, ως τα εθνικά νομίσματα, όπου κάθε χώρα θα έχει το δικό της εθνικό νόμισμα που θα υποστηρίζεται και θα εγγυάται από τον ίδιο χρυσό MJ0 XEAU και την έγκριση του ΜJ1. Επομένως, καλό θα ήταν να μην ανακοινώνετε πράγματα που δεν ισχύουν και δεν μπορούν να εφαρμοστούν. Θα επανέλθω σε αυτό σύντομα, με περισσότερες εξηγήσεις και αναλύσεις στην πορεία. Μην χάσετε το τρίτο και τελευταίο μέρος αυτής της τριλογίας μηνυμάτων.
Αυτό που ακολουθεί είναι ένα πολύ καυτό και σκανδαλώδες θέμα που αφορά όλους. Μείνετε συντονισμένοι, πατήστε μου αρέσει και μοιραστείτε το μήνυμα ευρέως, ώστε να το δουν όσο το δυνατόν περισσότεροι άνθρωποι. Η γνώση είναι δύναμη.